Ένα από αυτά τα κλισέ που μου αρέσουν πάρα πολύ είναι το όσο ζεις μαθαίνεις. Εγώ για παράδειγμα σε αυτό το ταξίδι έμαθα πώς να τοποθετώ σωστά το μικρόφωνο στην κάμερα. Έμαθα ποιος είναι ο λάθος τρόπος για να μεταφέρεις μία κούπα καφέ σε ένα άδειο ποτήρι. Την πρώτη νύχτα που έρχεσαι εδώ στο hostel σου δίνουν ένα κουπόνι, έχουν από κάτω μία καφετέρια και δικαίωσε ένα δωρεάν καφέ. Και άμα δεν μπορείς να πάρεις και φρέντο, σου φέρνουν εδώ πάγο και η πατέντα. Και το πιο σημαντικό, έμαθα τη διαφορά του πράσα με το πράγια στα πορτογαλικά. Παρένθεση. Πράγια είναι η παραλία. Πράσα είναι η πλατεία. Αυτή εδώ πέρα είναι η πλατεία Πράγια de Figueira. Figueira, κάπως έτσι. Αυτή εδώ είναι η Πράγια do Comércio. Εδώ είναι η πλατεία Πράγια de Rosso. Στη Λισαβόνα που λέτε έφτασα βράδυ και ήμουν πολύ κουρασμένος. Πήγα γρήγορα στο hostel μου, στο οποίο θα έμεινα τις 2 από τις 5 μέρες, μιας και είχα βρει couchsurfing για τις άλλες 3, και στη συνέχεια βγήκα να ρίξω μία ματιά σε αυτή την πόλη. Στην ίσως πιο όμορφη πόλη που έχω επισκεφτεί μέχρι τώρα. Και αφού πήρα και κάτι να φάω, επέστρεψα στο hostel. Αλλά εκεί... Love of tourists, this is Marcus. Oh, you forgot the door code, man. Remember I gave you the door code? Yeah. So you use it on that door. Oh, the code. Yeah, exactly, the code. Ah, okay, that was only Wi-Fi. No, I told you what's the code as well. Okay, Come so upstairs my and I give mistake, you sorry. another one. Sorry about that. Και αυτός είναι ο βασιλιάς King John ο πρώτος. Γενικά η Λισαβόνα είναι γεμάτη με αγάλματα από βασιλιάδες, πρίγκιπες και τέτοιες φάσεις. Αυτή είναι η πλατεία Praça do Rossio. Αυτός είναι ένας βασιλιάς, ο Πέντρο τέταρτος νομίζω. Αυτή εδώ η περιοχή που βρισκόμαστε είναι η παλιά πόλη. Από εκεί είναι το γνωστό ένα σανσέρ που σε πάει τέλος πάντων στο λόφο, ελεβαντόρ κάτι. Εκεί μια εκκλησία που είχε καεί, θα σας πω τώρα γιατί. Αυτός εδώ ο δρόμος είναι ο Ρου Αγούστα, σαν την Ερμού ένα πράγμα. Και από εκεί είναι η Αλφάμα. Και πολύ πιο πέρα είναι το Μπελέμ. Αυτές είναι οι κυρίες περιοχές. Τώρα γενικά η Λισαβόνα είναι λίγο γρουσούζα, είναι λίγο γκαντέμο σαν πόλη. Γιατί πέρα από τους πολέμους, τις επιδρομές και όλα αυτά που έχει περάσει και πολλούς σεισμούς, και ένας από αυτούς, ο τελευταίος, το 1755 νομίζω, κατέστρεψε αυτό το σημείο της πόλης εντελώς. Η μέρα που ξέσπασε ο μεγάλος σεισμός ήταν 1η Νοεμβρίου του 1755, η μέρα των Αγίων Πάντων. Μεγάλη γιορτή για την Καθολική Πορτογαλία. Ενώ η καταστροφή της πόλης είχε ξεκινήσει, πλήθος κόσμου βρισκόταν στην εκκλησία λόγω της ημέρας. Μαζί με τα υπόλοιπα κτίρια αρχίζει να γκρεμίζεται και η μονή Ντοκάρμο. Μερικά λεπτά αργότερα, ένα τσουνάμι 9 μέτρων έρχεται από τον Ατλαντικό ωκεανό να σκεπάσει την πόλη. Η θεομηνία δεν σταματά εκεί. Εκατοντάδες αναμένα κεράκια από τους ναούς και τα σπίτια έχουν πέσει και έχουν προκαλέσει μεγάλη φωτιά. Η Λισαβόνα θα καίγεται για τις επόμενες 5 μέρες. Οπότε μετά το σεισμό
άρχισε να καίγεται και όλη αυτή η περιοχή. Και εκείνη η μέρα για τους Πορτογάλους θύμιζε τη μέρα της αποκάλυψης. Είναι αυτό που λέμε γκαντεμιά. Δηλαδή, ό,τι καιρική καταστροφή υπήρχε, την πέρασε αυτή η πόλη. Επίσης, για να τεστάρουν ότι τα καινούργια σπίτια θα αντέχουν στο σεισμό, φτιάξανε μέσα στα σπίτια κάτι ξύλινες δομές σαν θεμέλια. Γιατί πέρα από αυτό το σεισμό είχε περάσει άλλους 2 πολύ μεγάλους σεισμούς η Πορτογαλία. Επίσης, στη Λισαβόνα υπάρχουν αυτά εδώ τα τουκ-τουκ, τα οποία μπορούν να σε πάνε βόλτα. Εμείς ωστόσο θα πάμε με τα πόδια, γιατί βλέπουμε πιο πολλά έτσι και γιατί είναι δωρεάν. Αυτό είναι το Elevador Santa de Justa. Σε πάει σε έναν από τους 7 λόφους. Βέβαια για να το χρησιμοποιήσεις πρέπει να πληρώσεις, αλλά δεν χρειάζεται, πας και με τα πόδια. Αυτή εδώ πίσω μου είναι η μονή Σάντα Μαρία ντο Κάρμο, η οποία είχε καεί από τη φωτιά. Δεν επιτρέπεται μέσα η βιντεογράφηση, οπότε θα βγάλουμε κάποιες φωτογραφίες. Εν τω μεταξύ, μόλις έρθεις από την πίσω μεριά για το ασανσέρ, επειδή έχει κάτι σκαλάκια, έχει και ένα ασανσέρ για να πας στο ασανσέρ. Τώρα είμαστε στη Ρούα Αγούστα. Από εκεί είναι το κάστρο, το Saint George. Κάπου εκεί μέσα ήταν και το hostel. Και κατευθυνόμαστε προς τα κάτω εκεί, προς το παλάτι. Δεν άντεξα άλλο, πήγα και πήρα κι εγώ ένα. Αυτά εδώ είναι τα pastéis de nata, κάπως έτσι, δεν είμαι σίγουρος. Είναι το παραδοσιακό του γλυκό. Εντάξει, δεν φαίνεται τίποτα ιδιαίτερο, αλλά ο κόσμος τρελαίνεται γενικά γι' αυτό. Είναι καλό. Και επειδή είμαστε και fans του Masterchef, θα έλεγα ότι είναι αποδομημένο μπουγατσάκι. Και αφού έφαγα το γλυκό μου και είπα τις εξυπνάδες μου, συνέχισα για την πλατεία Κομέρσιο. Αυτή είναι η πλατεία του Κομέρσιο. Παλιά ήταν παλάτι, τώρα είναι εμπορικό. Νομίζω έχει χρησιμοποιηθεί και ως... δεν ξέρω. Είχε φτιαχτεί ως είσοδο για την πόλη. No, I already have. Και μόλις μου πρότεινε, ενώ με έβλεπε ότι είναι στην κάμερα, μου πρότεινε να μου δώσει χασίς. I already have. Βασικά πρώτα μου πρότεινε να μου δώσει γυαλιά και μετά από το άλλο. No, I don't want them. Λοιπόν,
Αυτή λοιπόν ξανά είναι η πλατεία του Κομέρσιο. Αυτό εκεί πίσω ήταν παλάτι, είχε χτιστεί αρχικά ως είσοδος για το κέντρο της πόλης. Επίσης εκεί από πίσω μπορείτε να ανεβείτε να απολαύσετε τη θέα, αλλά εγώ το ξέχασα όταν ήμουν από κάτω και τραβούσα αυτή τη λήψη. Και από πίσω είναι η Ρου Αγκούστα που πήγαμε πριν. Αυτό εδώ πέρα είναι το άγαλμα του βασιλιά Ιώσε, δεν ξέρω. José. Fun fact, αυτός ο βασιλιάς γλίτωσε κατά τύχη από το μεγάλο σεισμό και μετά από το φόβο που του δημιουργήθηκε αποφάσισε να πάρει το στρατό του και να κατασκηνώσουν έξω από το παλάτι Ατζούντα. Ναι, αυτός ο τύπος έζησε μέχρι το τέλος της ζωής του σε μια σκηνή. Οι δρόμοι εντωμεταξύ στο κέντρο της πόλης είναι όλοι σαν πεζόδρομο, είναι έτσι. Σαν σοκάκια δηλαδή. Και πολλές φορές ξεχνιέσαι, μπορεί και παραλίγο να σε πατήσουνε, λέω τώρα. Πέρα από αμάξι πήγε να με πατήσει και λεωφορείο. Γενικά καλά πάμε. Από εδώ. Αυτό είναι το τραμ 28. Είναι το πιο παλιό τραμ και κάνει κυρίως τις ανηφορικές διαδρομές. Γενικά δεν συμφέρει να το πάρετε γιατί είναι ακριβό, μπορείτε να ανεβείτε και με τα πόδια. Η λόφη με φανταστείτε ότι είναι κάτι τεράστιο, δεν είναι φάση λυκαβητός και τέτοια, περπατιούνται δηλαδή. Μιλάμε, δεν τις σέβονται καθόλου τους πινακίδες. Καθόλου. Ό,τι να είναι αυτή η πόλη, ό,τι να είναι. Εδώ πήγανε για γκολφ, αλλά επειδή δεν είχε καλό καιρό, είπανε να ανέβουνε μέχρι το εκκλησάκι. Γενικά έχει είσοδο, αλλά με το που μπαίνεις μέσα βλέπεις το ναό βασικά και εκεί μπροστά είναι ο κίσας για να βγάλεις εισιτήριο. Οπότε δεν αξίζει, μπαίνεις, ρίχνεις μια ματιά και το είδες. Τώρα εντάξει δεν μπορούσα να βγάλω κάτι, μπείτε ψάξτε στο Google, μην ξύνεστε. Ένα χειμώνα πάρουμε. Εδώ πίσω από το καθεδρικό είναι ο Σάντο Αντώνιο, άλλη εκκλησία. Εδώ έχει και ένα μουσείο από δίπλα, δεν το έχω ψάξει τι ακριβώς είναι. Αλλά δεν έχω ακούσει κάτι, οπότε δεν δίνει και πολύ σημασία. Και παίζει πολύ αυτό το μπλε το μοσαϊκό. Δεν ξέρω γιατί. Είναι σαν μπλακάκι μπάνιου βασικά. Αλλά πολύ ωραίο. Και τώρα πάμε προς το Time Out Market, που είναι ένα μέρος με πολλά φαγητάδικα και τέτοια. Είναι λίγο γκουρμέ. Δεν ξέρω αν θα πάρουμε κάτι, αλλά πάμε να το τσεκάρουμε και βλέπουμε. Μέσα στο πάρκο έχει και ένα τοίχο για boulder. Δεν είναι και πολύ safe, έχει ένα καουτσούκ από κάτω. Έχει επιλογές, κάνεις εδώ τι προβλήματα θέλεις. Για όσους δεν ξέρουν, boulder είναι αναρρίξη χωρίς σκηνή, στα χαμηλά. Γενικά η Πορτογαλία έχει πάρα πολλά φελόδέντρα, το δέντρο αυτό που φτιάχνουν το φελό, και έχουν και πολλά προϊόντα από φελό, τσάντες, σανδάλια και τέτοια.
Πορτογάλοι έχουν παράδοση στις κονσέρβες. Έχουν πάρα πολλές κονσέρβες και πάρα πολλά ψάρια. Αυτό εδώ είναι το παραδοσιακό παστέι ντε μπακαλιάο, κάπως έτσι. Ό,τι φαίνεται είναι. Μπακαλιαράκι σε μπουκίτσα. Είναι με πατάτα νομίζω μέσα και μυρωδικά. Είναι καλό. Αυτό ήταν το Time Out Market. Αν μπεις και δεν πάρεις κάτι, γιατί είναι λίγο κοψοκουλέδο που τα λέμε, ακριβώς απέναντι στο σταθμό μέσα έχει ένα σούπερ μάρκετ. Δεν μπήκε τυχαία εκεί το σούπερ μάρκετ, κρατήστε το σαν εναλλακτική. Εδώ δίπλα από το Time Out Market έχει παγκάκια να καθίσεις και γενικά είναι πολύ ωραίο μέρος. Αυτός εδώ είναι ο Τάγος ποταμός. Γενικά όλες οι ευρωπαϊκές πρωτεύουσες έχουν ένα ποτάμι, είναι χτισμένες δίπλα σε ένα ποτάμι. Μόνο εμείς δεν έχουμε. Αλλά θα μου πεις βασικά έχουμε τον Κηφισό, μην τα θέλουμε και όλα δικά μας. Πάμε να δούμε αυτό το γλάρο τι κάνει. Και αφού προσπάθησα αποτυχημένα να κάνω καινούριους φίλους, αποφάσισα να πάω να ρίξω μία ματιά στα γύρω στενάκια που είχα ακούσει ότι παίζουν ωραία γκράφιτι. Γεμίζω το τετράδιο να μην μένει άδειο. Βρίζω τον τυπάκο που θέλει να μένει ανθικτό τον κρίζο. Έκπληξη ετοιμάζεται για σε παλιό κουφάλα. Να μένουν τα κάνεις μακριά από τους στίχους παρακάλα. Ανεκπλήρωτη ευχή γιατί κάποιοι πριν την αυγή ομορφαίνουν τη θέα μου όσο κοιμάσαι εσύ. Είναι τύποι που ακάθεκτοι κάνουνε ντου σε κάθε τι που φαίνεται κάπως μουντό για να πάρει ζωή. Και εσύ το αποκαλείς αλήθεια. Τιμή μας και μας εγώ γι' αυτό δεν τρεπώ με μία. Και αφού περιηγήθηκα στα γύρω στενάκια και είδα και κάποια άλλα ωραία μαγαζάκια, συνέχισα τη βόλτα μου προς το LX Factory, στο οποίο θα έβλεπα ακόμα περισσότερα street arts, μιας και είναι αυτό που χαρακτηρίζει το μέρος. Στο LX Factory, πέρα από το καλλιτεχνικό κομμάτι που το χαρακτηρίζει, μπορείς επίσης να βρεις κλασικά μαγαζιά με ρούχα, εστιατόρια, αλλά και πινακοθήκες, εκθέσεις origami, μέχρι και κονσερβοποιία με ελληνικό κατάλογο. Oh, I see. Άμα έρθετε εδώ πέρα, έχει ελληνικό κατάλογο. Σαρδέλα με μπεργιές. Σαφρίδι σε ελαιόλαδο. Τι είναι το σαφρίδι? Καλαμάρι γιαχνί. Ρε, εδώ έχει πράγμα, καλύτερα από εμάς. Οπότε να ξέρετε το μαγαζί είναι αυτό εδώ πέρα. Θα το δείτε βασικά. Άμα είστε του ψαριού, ελάτε σίγουρα. Αυτό όμως που εμένα με εντυπωσίασε πραγματικά πολύ ήταν αυτή εδώ η βιβλιοθήκη, η οποία πέρα του ότι μου άρεσε πάρα πολύ σαν χώρος και είχε και ένα ωραίο μπαράκι στον πάνω όροφο, ακόμα πιο πάνω είχε μια φανταστική έκθεση. Δημιουργός αυτής, ο κύριος Πιέτρο, ο οποίος μόλις συνταξιοδοτήθηκε αποφάσισε να δώσει ηλική υπόσταση στη φαντασία του. Πώς το έκανε αυτό? Με πατέντες.
Πατέντες, κάθε μία από τις οποίες συνοδεύεται από μια φανταστική ιστορία που έχει επινοήσει ο ίδιος. Os grandes sapatos, a grande máquina e um pouco de música, French Cancan. Δυστυχώς όταν πήγα εγώ έκανε ξενάγη σε άλλη γλώσσα, μάλλον πορτογαλικά, αλλά μετά αφιέρωσε και λίγο χρόνο σε μένα και μου διηγήθηκε μία από τις ιστορίες του. Σας προτείνω σίγουρα να πάτε σε αυτό το μέρος αν βρεθείτε στο LX Factory και φυσικά μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα γερό tip σε αυτό τον υπέροχο κυριούλι. Bom, enquanto estamos voando para a Lua, Αν σας ενδιαφέρει να μάθετε περισσότερα για τον κύριο αυτό, θα υπάρχει αντίστοιχο link στην περιγραφή. there are 5 different projects there. This shop, have a site? yeah. There's sites for each. 5 different projects under the same shop, so you can take them. Yeah, I'll take a picture of them. Okay. They are really cool, everything. Thank you so much. You're welcome. Okay. Λοιπόν, αυτό ήταν το LX Factory. Ελάτε σίγουρα, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και να πάτε σίγουρα στη βιβλιοθήκη. Να ανεβείτε στον πάνω όροφο, να γνωρίσετε το κυριούλι αυτό και να πιείτε και μια μπύρα, είναι πάρα πολύ ωραία εκεί πέρα. Τώρα πάω στο Μπελέμ που έχει 2-3 αξιοθέατα πολύ ωραία. Το Μπελέμ από αξιοθέατα έχει το κάστρο Μπελέμ που είναι πολύ ωραίο, το μνημείο των εξερευνητών και το μουσείο τέχνης που πάω εκεί τώρα και το μοναστήρι του Σεντ Τζερόνιμο. Απλώς να ξέρετε, γενικά σε άλλες περιοχές δεν χρειάζεται μέτρο καθόλου, την περπατάς όλη την πόλη. Αν θέλεις να έρθεις στο Μπελέμ, καλό είναι να έχεις βγάλει ημερήσιο ticket, το οποίο είναι 6,5 ευρώ. Από ό,τι κατάλαβα δεν έχει φοιτητικό βέβαια. Και εδώ δεν φτάνει το μετρό, πρέπει να πάρεις ή το τραμ ή το λεωφορείο, τα οποία άμα μπεις μέσα και δεν έχεις εισιτήριο ήδη, πληρώνεις πιο ακριβά. Οπότε έχετε το στο νου σας άμα έρθετε. Δεν ερχόμαστε βασικά για το μουσείο, ερχόμαστε για το rooftop.
Μάρτον και λίγο πιο πίσω είναι το κάστρο Μπελέμ. Δίπλα είναι. Αλλά είναι πολύ ωραία εδώ. Αξίζει πολύ να έρθει. Πολύ ωραίο να το δείτε και από κάτω το μουσείο. Έχει πολύ ωραία αρχιτεκτονική. Κάνει μια σαν σπηλιά. Εδώ πέρα γενικά πολλοί κάνουν ποδήλατο κατά μήκος του ποταμιού και μέσα στο ποτάμι κάνουν καγιάκ ή κανόε, δεν ξέρω. Κανόε, καγιάκ, δεν ξέρω. Εμείς βέβαια δεν ήρθαμε για το μουσείο, ήρθαμε για τη θέα. Και τώρα πάμε προς τα εκεί, προς το μνημείο των εξερευνητών. Γενικά οι Πορτογάλοι είναι λίγο σαν τους Έλληνες. Και οι εκφράσεις τους μοιάζουν και η οδήγηση δεν προσέχουν καθόλου και τα φανάρια τα καίνε όλα. Καταλάβατε. Και για τα παστέις δενάτα, αυτά τα γλυκάκια τα μικρά, γιατί εδώ φτιάχτηκαν πρώτη φορά από τους μοναχούς του μοναστηριού εδώ και είχε ένα μαγαζί που πουλάει και καλά την αυθεντική συνταγή. Εντάξει, γενικά μου έχουν πει ότι είναι λίγο υπερεκτιμημένο, οπότε μην το βάλετε σε προτεραιότητα. Τώρα σχεδόν φτάσαμε. Δεν ξέρω αν του φαίνεται στην κάμερα, αλλά είναι πολύ ψηλό και έχει είσοδο, μπορείς να πας πάνω. Γενικά το μνημείο αυτό φτιάχτηκε προς τιμήν του Ερίκου του Θαλασσοπόρου στην 50η επέτειό του, ο οποίος βρίσκεται μπροστά και οι υπόλοιποι είναι σημαντικές προσωπικότητες που συνέβαλαν στη διαμόρφωση της Λισαβόνας και της Πορτογαλίας. Είναι πρίγκιπες, καλλιτέχνες, επιστήμονες, παπάδες. Οι παπάδες έχουν τα πιο πολλά παιδιά. Βασιλείς, τέτοια πράγματα. Πολύ ωραίο αξιοθέατο, πάρα πολύ ωραίο. Θυμίζω μπορείτε να ανεβείτε και πάνω, πρέπει να είναι πάρα πολύ ωραία και είναι ψηλά, είναι πολύ ψηλά. Και τώρα πάμε προς τα εκεί, που είναι το κάστρο του Μπελέμ. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Είναι ένα παλιό τουκ-τουκ που το έχουν κάνει να φαίνεται σαν ένα τέρας. Ξέρω τι είναι αυτό. Σαν πουλί. Πίσω από το κάστρο έχει ένα παρκάκι που κάνουν όλοι γυμναστική. Κάποιοι εκεί πέρα κάνουν jogging ομαδικά, κάποιοι άλλοι τρέχουν πέριξ. Αλλά αυτοί εκεί με τα calisthenics καλύτεροι. Εδώ έχει ένα αεροπλανάκι.
είσοδος για το κάστρο είναι κλειστή 10 με 5,5, Οκτώβρη με Απρίλη και Μάιο με Σεπτέμβρη 10 με 6,5. Οκ. Τι ώρα είναι? Το δούμε λίγο απ' έξω. Πραγματικά πολύ καλά συντηρημένο. Οκ, αυτό ίσως είναι πολύ άσχετο, αλλά βρήκα μια τσούχτρα. Πεταμένη βέβαια. Αν οι τσούχτρες στο γλυκό νερό, βέβαια θα μου δεις εδώ. It was at this moment that he knew. Βασικά πάτησα μια τσούχτρα. He fucked up. Και βασικά έχει παντού τσούχτρες. Τι φάση, ό,τι να είναι. Ωραίο και το κάστρο, πολύ ωραίο. Και πάμε τώρα να δούμε αν είναι ανοιχτό το μοναστήρι. Κάτι έχει εκεί πέρα. Πάμε να δούμε. Ναι, λοιπόν, έχει ένα μουσείο εδώ πέρα. Τι φάση, έχει κάτι με φλόγα εκεί. Να, είναι αυτό εδώ το μουσείο. Εδώ πρέπει να γίνεται κάτι σαν αλλαγή φρουράς. Γιατί έχει δύο τέτοια δωματιάκια. Πώς τα λέμε αυτά ρε παιδιά? Βέβαια τώρα θα μου πεις είναι άδεια. Και έχει αυτό το τρίγωνο και εκεί δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά έχει από κάτω μια φλόγα. Μάλλον είναι ό,τι λέει εκεί πέρα. Πάμε τώρα στο μοναστήρι. Αυτό εκεί είναι το μοναστήρι, το οποίο μόλις είδα ότι έχει κλείσει και είναι ανοιχτά Σάββατο και Κυριακή. Σήμερα είναι Παρασκευή. Εγώ Σάββατο και Κυριακή θα πάω, σκοπεύω να πάω στο Σύντρα και στην Ερυσέηρα. Και τη Δευτέρα είναι κλειστό αυτό, οπότε δεν ξέρω αν θα προλάβω να το δω. Πάντως λένε ότι είναι πολύ ωραίο και αξίζει. Τώρα πάω να γνωρίσω το ζευγάρι που θα με φιλοξενήσει σήμερα, τον Πατρίτσιο και τη Ρόζα. Αλλά εντάξει, είδαμε πραγματάκι. Αυτά. Bye. Μόλις έφυγα από το σπίτι των παιδιών, είναι εξαιρετικό ζευγάρι, είναι πάρα πολύ καλοί. Μου δώσανε να φάω, μου έχουν δώσει ένα τέλειο δωμάτιο, μου βάνε πάρα πολλές ιστορίες. Γενικά είναι πολύ καλοί άνθρωποι και έχουν πολύ ωραία ενέργεια. Είναι οι καλύτεροι που θα μπορούσαν να με φιλοξενήσουν. Τώρα πάω να πάρω το μετρό και να πάω στο σταθμό των λεωφορείων για Ερυσέηρα. Γενικά Ερυσέηρα πάω γιατί είναι ωραίο μέρος και είναι πολύ γνωστό για σερφ. Πάω κι εγώ λοιπόν ως αρχάριος να δω λίγο τη φάση εκεί πέρα. Έχουν πάει και γνωστοί μου και μου έχουν πει ότι είναι πολύ ωραία, οπότε παίζει να αξίζει. Οπότε σήμερα έχει Ερυσέηρα, αύριο έχει Σύντρα.